πνεύμα της αληθείας, το πανταχού παρόν και τα πάντα πληρώ, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εμεί, και καθάρισον ημάς, από πάσης πλήρως και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Και σε μεσήτριαν τα προβλήματα τα κοινωνικά μας απασχολούν. Αυτά μέρα με την ημέρα θα γίνονται περισσότερο. Το αίμα, λέγει, του Άβελ βοά πρόσμε. Η Γραφή προβάλλει μπροστά μας τον ίδιο το Θεό, σαν να έχει απλώσει το αυτί του και να ακούει τη φωνή που βγάζει το αίμα του σκοτωμένου Άβελ και να φωνάζει, λέει, και να φτάνει η φωνή του αίματος στα αυτιά Κυρίου Σαβαώθ. Ο Άβελ, αφού το θέτεται το θέμα έτσι, είναι ο αδικούμενος. Η Εκκλησία είναι πάντα αδικούμενη. Η Εκκλησία είναι πάντα αδικούμενη. Ο Κύριος αδικήθηκε. Άδικα σταυρώθηκε και άδικα θανατώθηκε. Παίρνουμε την πλευρά της αδικίας, όχι την πλευρά της μεγάλης θυσίας για τη σωτηρία μας, αλλά την άλλη πλευρά. Και από την άλλη πλευρά, Κύριε, άκουσέ με, βλέπω ότι ο δρόμος όλων εκείνων των αδίκων να είναι γεμάτος πρόοδο και ευωδιά, των αδίκων ο δρόμος πρόοδο και ευωδιά. Και διαβάζω και εδώ στις Παναγιάς το λόγο του Αγίου Νικολάου του Καβάσιλα, ακριβώς την ίδια εικόνα που καλούμεθα να την αντιγράψουμε στην ψυχή μας μέσα την εικόνα αυτή της Παναγιάς. Τα εξής, μιλάμε για εικόνα κοινωνική της εποχής που ζούσε η Παναγία μέσα στο Ισραήλ, και τη στάση που τήρησε η Παναγιά μέσα σε αυτό τον κόσμο
που θα δούμε τώρα εμείς. Για να καταλάβουμε, να κάνουμε μία αντιπαραβολή, μία σύγκριση ανάμεσα στην Παναγιά και σε εμάς, ανάμεσα στον κόσμο με τον κόσμο κυρίως, τους δύο κόσμους, τον δικό μας κόσμο και τον κόσμο της Παναγιάς. Ούτε καν αισθάνθηκε η Παναγιά την κακία που ξεχύθηκε σ' όλη τη γη, και ο κατακλυσμός της αμαρτίας που ξαπλώθηκε παντού. Κατακλυσμός, όταν λέμε κατακλυσμός, μιλάμε για θεομηνία φοβερή που καταστρέφει ό,τι υπάρχει, και η αμαρτία στον κατακλυσμό της ξαπλώθηκε παντού. Έκλεισε τον ουρανό και άνοιξε τον άδη, η αμαρτία, το κακό, και έβαλε σε πόλεμο τους ανθρώπους με τον Θεό και έδιωξε από τη γη τον αγαθό με κεφαλαία γράμματα, φέρνοντας στη θέση του τον πονηρό. Όλος αυτός ο κατακλυσμός της αμαρτίας δεν έθιξε ούτε στο παραμικρό τη Μακαρία Παρθένο. Δεν την έθιξε ούτε στο παραμικρό. Αδέρφια μου, επιτρέψτε μου, μιλάμε για κατακλυσμό αμαρτίας, για κλείσιμο του ουρανού και για άνοιγμα του άδη που κατάπινε και καταπίνει τις ψυχές μέχρι σήμερα. Μπροστά σε αυτή την πραγματικότητα ούτε στο παραμικρό δεν θύχτηκε η ψυχή της Αγίας Παρθένας, της Παναγίας. Αλλά ενώ κυριάρχησε σε ολόκληρη την οικουμένη το κακό και έκανε σεισμό και συντάραξε και γκρέμισε τα πάντα, νικήθηκε η αμαρτία μόνο από ένα λογισμό, μόνο από μία ψυχή. Ένα λογισμό της Παναγιάς, μια ψυχή, η ψυχή της Παναγιάς. Και δεν νικήθηκε από την Παρθένο μόνο, αλλά υποχώρησε η αμαρτία χάρη σε αυτή από ολόκληρο το ανθρώπινο γένος. Μιλάμε για φρίκη αμαρτίας στον αμαρτωλό κόσμο. Μιλάει, άμα προσέξαμε, για σεισμό, για γκρέμισμα, και μέσα σε αυτό το γαλασμό ζούσε αγγελικά η Παναγία. Ζούσε αγγελικά η Παναγία. Και ας το προσέξουμε. Ζούσε και οικοδομούσε, έφτιαχνε σπίτι. Οικοδομούσε για να μπει να κατοικήσει μέσα εκείνος που επρόκειτο να σώσει την ανθρωπότητα ολόκληρη, να σώσει τον άνθρωπο. Και όχι μόνο έκτισε κατοικία, αλλά και στόλισε το οίκημα που έκτισε η Παναγία. Άλλος χτίζει και άλλος στολίζει το σπίτι. Εδώ η Παναγία μας και έκτισε το σπίτι, τον εαυτό της δηλαδή, τον ίδιο,
και το στόλισε τον εαυτό της η Παναγία. Έτσι ώστε να μπορεί ο βασιλιάς που επρόκειτο να μείνει να βρει ανάκτορα ακατηγόρητα, ανάκτορα βασιλικά. Μεγάλο το μεγαλείο της Παναγίας, τέτοιο μεγαλείο ούτε γέννησε, ούτε θα γεννήσει η ανθρωπότητα. Της Παναγίας η ψυχή ήταν λαμπρότερη από το φως. Της Παναγίας η ψυχή ήταν λαμπρότερη από το φως. Και δεν εννοώ το φως απλώς του ήλιου, το φως γενικά από όλα εκείνα τα σώματα που εκπέμπουν φως. Το σώμα της πιο καθαρό από τον ουρανό, πιο λαμπρό από τις ακτίνες του ήλιου, το σώμα της Παναγίας, και πιο ιερό από τα Σεραφείμ και τα Χερουβίμ. Το σώμα της Παναγίας πιο ιερό από τα Χερουβίμ, αφού κατοικεί αυτός, κατοίκησε αυτός με κεφαλαία γράμματα που Χερουβίμ και Σεραφείμ τον υμνούν. Δεν είναι πιο ιερό το σώμα της Παναγίας? Τι είναι, αν δεν είναι αυτό? Καθαρότερο από τον ουρανό, λαμπρότερο στις ακτίνες του ηλίου, ιερότερο από τα Χερουβίμ. Το πνεύμα της Παναγίας έκανε πέταγμα πιο ψηλά από τους ουρανούς και πιο δυνατό πέταγμα από το αυτορύγισμα των αγγέλων. Είναι κάτι το ασύλληπτο. Τούτο εδώ της Παναγίας έκανε πέταγμα πιο δυνατό από τα φτερά των αγγέλων. Αυτό δεν είναι δικό μου που ακούτε, και τίποτα δεν είναι δικό μου αυτό που ακούτε. Είναι του Αγίου Νικολάου του Καβάσιλα, για να συνέρθουμε και να τις φωνάζουμε και θα συνεχίσουμε: και σε μεσήτριαν έχω προς το φιλάνθρωπο Θεό, μη μου ελέγξει τας πράξεις ενώπιον των αγγέλων. Παρακαλώ σε Παρθένε, βοήθησό με εντάχει. Η Παναγιά μας πώς απορρόφησε κάθε επιθυμία της ψυχής με έρωτα θεϊκό, με έρωτα θεϊκό. Χωρίς τον έρωτα, που αν δεν τον έχουμε ας το ζητήσουμε, το καυτό έρωτα της ψυχής για αγάπη Χριστού, το καυτό έρωτα της ψυχής για αγάπη Χριστού δεν νικέται το κακό. Πρέπει τα ποδαράκια μας έστω 5, έστω 10 λεπτά να ζητάνε να μας γίνει ο Θεός ήλαιος και να μας ρίξει μέσα τον έρωτά του εκείνο, να τον αγαπήσουμε για να νικήσουμε κάποια κακά από μέσα μας, τουλάχιστον κάποια κακά από μέσα μας που μας τυραννάνε. Επαναλαμβάνω, ο θεϊκός έρωτας της Παναγιάς απορρόφησε και αφομοίωσε κάθε άλλη επιθυμία της ψυχής της Παναγίας. Είναι κτήμα του Θεού η Παναγία, είναι μία ένωση Θεού και ανθρώπου που δεν μπορεί, δεν τη χωράει η λογική να την ερμηνεύσει. Δεν μπορεί να την ερμηνεύσει, αφού
να σκεφτούμε ότι παρακύψε και ειδήν να σκύψουν και να δουν και να εξηγήσουν ακριβώς αυτή την ένωση Θεού και ανθρώπου που συνέβη στο πρόσωπο της Παναγίας, αδυνατούν και οι άγγελοι. Αδυνατούν και οι άγγελοι. Σώμα λοιπόν εντελώς πνευματικό, φτερούγισμα που δεν διστάζει να πετάξει στο πιο μεγάλο ύψος, έρωτας θεϊκός που απορροφάει κάθε άλλη επιθυμία της ψυχής και την μηδενίζει και αγαπάει μόνο και ερωτεύεται τον Θεό, συναντιώντας την Παναγία. Αλλά μου έκανε εντύπωση μέσα από αυτή του Αγίου Νικολάου του Καβάσιλα την ομιλία το εξής: η μεγαλύτερη χαρά της Παναγίας δεν είναι το ότι γέννησε τον Χριστό. Είναι, μόνο δεν είναι αυτό όμως. Αλλά ότι έβλεπε ότι γινόταν αιτία να δοξαστούμε κι εμείς οι άνθρωποι. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό για την Παναγία και όλους τους Αγίους. Εάν στη γη που ζουν πρώτη η Παναγία και μετά οι Άγιοι, δεν μιλάμε για την Αγία Τριάδα, δεν αγωνιστούν για να μεταδώσουν όχι να λάβουν, αλλά για να μεταδώσουν αυτή τη μεγάλη δόξα του Παραδείσου και στους ανθρώπους, δεν χαίρονται τόσο όσο όποια δωρεά και αν λάβουν από το Θεό άλλοι. Θέλουν, ζητάνε και συμμέτοχους στη χαρά. Είναι γεγονός και εμείς το λέμε. Χαρά που μοιράζεται, πολλαπλασιάζεται. Και αντίστροφα, αν πάρουμε για τη λύπη, μειώνεται, αν μοιραστεί. Μιλάμε τώρα για χαρά, για δόξα, για μεγαλείο, για τιμή, για απόλαυση Παραδείσου, που έτσι νιώθουν οι Άγιοι, να τους πολλαπλασιάζεται, εφόσον τη σκορπίζουν κι αλλού. Ανέδειξε χάρη στη δική της ομορφιά η Παναγία ωραία την κοινή ανθρώπινη φύση. Η Παναγία χάρη στη δική της ομορφιά έκανε όμορφους και εμάς. Λέει ο Απόστολος Παύλος, σηκώστε τα χέρια ψηλά, φωνάχτε στο Θεό και κάντε θυσία πνευματική. Πνευματική θυσία, προσευχηθείτε. Θυσία πνευματική είναι προσευχή. Φωνάχτε Του. Η Παναγιά μας δεν ύψωσε τα χέρια, αλλά παράδοσε τον εαυτό της κυριολεκτικά ως θυσία στο Θεό, αφού κατοίκησε μέσα της. Δέχτηκε την ευδοκία του Θεού η Παναγία. Ευδοκία του Θεού σημαίνει όλη την αγάπη Του. Τη σκέπη του Αγίου Πνεύματος. Πνεύμα Άγιον επιλέψετε πίσε. Σε σένα θα έρθει Πνεύμα Άγιο. Μου κάνει εντύπωση από το λόγο του Αγίου Νικολάου του Καβάσιλα το εξής. Στέκεται, και θα το σχολιάσουμε, να το δούμε και μαζί έτσι, να το καταλάβουμε, στον Αγγελιοφόρο, τον Αρχάγγελο Γαβρίλ, που της μεταφέρει το μήνυμα ότι «Συ θα γεννήσεις τον Υιό του Θεού». Εκεί η Παναγία στέκει με δισταγμό. Μα θα ακούσει η ανθρώπινη φύση, και εγώ να θέλω είμαι παρθένα.
και μία παρθένα που είναι άπειρη από γάμο, δεν είναι το να γεννήσει. Μιλάω σαν να έλεγε στον Αρχάγγελο Γαβριήλ για τους κανόνες της φυσικούς που υπάρχουν, που απαγορεύουν τη γέννα σε παρθενικό σώμα γυναικείο. Όμως το μήνυμα ότι θα γεννήσει τον Υιό του Θεού, εάν η Παναγία δεν έλεγε το ναι, μία ευλογία που απλώθηκε από τον Αδάμ και την Εύα μέχρι τον τελευταίο άνθρωπο που θα φύγει από τη γη, η ευλογία της σωτηρίας δεν θα υπήρχε. Να το σκεφτούμε καλά όλοι μας, πάρα πολύ καλά αυτό το πράγμα. Ένα όχι της Παναγίας στο μήνυμα του Αγγέλου σήμαινε αποκλεισμό της ανθρωπότητας από τη σωτηρία. Και όλοι θα είμαστε στην κόρα στον Άδη μέσα. Αυτό τον Άδη που άνοιξε, που είπαμε προηγουμένως, τον άνοιξε η αμαρτία, τον Άδη, και όλοι εκεί πήγαιναν. Γιατί κλείστηκε ο ουρανός. Ένα ναι της Παναγίας έφερε την ευλογία και άνοιξε τον παράδεισο, και χάρη στο ναι αυτό περάσαμε μέσα εμείς. Αλλά προσέξτε το ναι. Προσέξτε το ναι. Όσο η Παναγία στεκόταν στο μήνυμα με κάποιον ενδιασμό, με κάποιο δισταγμό, και δεν έλεγε το ναι, δεν κυοφορούσε. Να το καταλάβουμε καλά. Όσο παρέμενε με δισταγμό και έλεγε «Μα εγώ θα γεννήσω που είμαι παρθένα», καμία είσοδος του Αγίου Πνεύματος γινόταν σε αυτήν μέσα, είσοδος σχετική με την κυοφορία της, με το ασυλάβει. Μόλις είπε «Η δούλη γεννητό με κατά το ρήμα σου», να, είμαι δούλη, να γίνει όπως εκείνος θέλει, αυτομάτως η Παναγία συνέλαβε. Η σύλληψη έγινε μετά τον ναι της Παναγίας, μετά τη συνεργασία της με τη Βουλή του Θεού. Ο Θεός σεβάστηκε την ελευθερία της Παναγίας μας, την σεβάστηκε την ελευθερία, και όταν άκουσε την Παναγία ναι να γίνει το θέλημά σου και δέχτηκε τη συνεργασία η Παναγία, τότε συνελήφθη ο Υιός του Θεού μέσα στη μήτρα της Παρθένου για να γίνει άνθρωπος. Έπρεπε, λέγει ο Άγιος Νικόλας ο Καβάσιλας, όλος ο άνθρωπος, δηλαδή τι, βούληση, ελευθερία ανθρώπινη, να πάρουν μέρος, γιατί είπε η Παναγία και με την βούληση της και με την ελευθερία της, ναι, και αγιάστηκε στο πρόσωπο της Παναγίας όλη η ανθρωπότητα, κάθε άνθρωπος σώματι και ψυχή. Με την Παναγία μας έγινε μια μεγάλη καταλλαγή, μια μεγάλη καταλλαγή με την Παναγία μας. Μια μεγάλη καταλλαγή. Καταλλαγή σημαίνει ειρήνευση. Μέχρι την ώρα εκείνη του μηνύματος υπήρχε εχθρότητα ανάμεσα στον άνθρωπο και στον Θεό. Υπήρχε ένα τείχος. Απ' τη μια ο Θεός, απ' την άλλη η ανθρωπότητα. Χώριζε το Θεό από τον άνθρωπο. Τώρα όμως με τον ναι της Παναγίας πάει, γκρεμίζει το τείχος και επέρχεται καταλλαγή ανάμεσα στον άνθρωπο και στον Θεό. Σπάει το μεσότυχο. Γιατί η Παναγία μας ακριβώς αυτή την ένωση έκανε. Μέσα στην κοιλιά της, σαν άνθρωπος, δέχτηκε το Θεό και ενώθηκε ο άνθρωπος με τον Θεό. Δεν υπάρχει μεσότυχο έκφραση. Από εκεί ξεκινάει, από το πρόσωπο Παναγίας αρχίζει η φιλία του ανθρώπου με τον Θεό. Από το πρόσωπο της Παναγίας.
Για ακούστε κάτι φοβερό. Και έφτασε η αρετή μιας ψυχής, καταλαβαίνετε, μιας ψυχής, να σταματήσει την κακία των ανθρώπων όλων των αιώνων. Το πιάνουμε με το μυαλό μας. Έφτασε η αρετή μιας ψυχής να σταματήσει την αμαρτία των ανθρώπων όλων των αιώνων. Φοβερό πράγμα. Πώς η Παναγία μας πόσο καλό έκανε στους ανθρώπους όλων των αιώνων, όχι της εποχής της, αφού ο γιος της κατά σάρκα, ο άνθρωπος Χριστός, ο Υιός της, ο άνθρωπος Χριστός, έσωσε από τον Αδάμ μέχρι στους απεράνους αιώνες την ανθρωπότητα ολόκληρη. Γι' αυτό σταμάτησε την κακία των ανθρώπων όλων των αιώνων η Παναγία. Τη σταμάτησε. Γι' αυτό και οι άγγελοι στέκουν με σεβασμό μπροστά στην Παναγία. Δεν μπόρεσαν αυτοί να κάνουν τέτοιο έργο που η Παναγία πρόσφερε. Και λέμε την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα συγκρίτου Σεραφείμ. Όντως είναι. Γιατί ό,τι πρόσφερε η Παναγία, ούτε όλοι μαζί, ούτε μεμονωμένη ταξιαρχία αγγέλων μπορούσε να προσφέρει σε εμάς. Η Παναγιά μας διατήρησε πάντοτε τη σκέψη της τόσο άθικτη και ιερή, σαν να μην είχε αποτολμηθεί ποτέ στη γη καμιά αμαρτία. Εδώ ξανά πω για να το καταλάβουμε. Η Παναγία μας τα 59 χρόνια του βίου της κράτησε τη σκέψη της άθικτη και ιερή, άθικτη και ιερή, σαν να μην είχε αποτολμηθεί καμία αμαρτία πάνω στη γη. Δηλαδή μιλάμε, είπαμε προηγουμένως, μιλήσαμε για σεισμό, για κατακλυσμό, για γκρέμισμα που προκαλεί αμαρτία, για ερείπια φοβερά. Και μέσα σε αυτά τα ερείπια η Παναγία λέει, σαν να μην υπήρχε αυτό το μεγάλο κακό. Σαν να μην υπήρχε καθόλου αυτό το μεγάλο κακό, αλλά παρέμεινε η σκέψη της άθικτη και ιερή. Και ακόμα λέει, σαν να ήταν ανοιχτός ο παράδεισος και να ήταν μέσα στο παράδεισο και όχι στην κόλαση που ζούσε. Μιλάω κόλαση, όχι η ίδια ζούσε κόλαση, αλλά ο κόσμος στην κόλαση. Κι όμως αυτή ήταν μέσα στο παράδεισο. Άγιε Παΐσιο, που ζούσες Άγια και που κάποτε είχες πει και είναι γραμμένο στο εκλεκτός του Θεού, δεν είναι ο κόσμος που μας εμποδίζει από το καλό με τις αμαρτίες του, τις πολλές και τις φρικτές. Όχι. Μπορείς να ζεις μες στο πιο αμαρτωλό κόσμο με την πιο αγιασμένη ζωή. Να η Παναγία του, αυτό λέει εδώ πέρα. Δεν είναι ο τόπος, αλλά ο τρόπος με τον οποίο ζούμε μες στον κόσμο. Δεν είναι ο τόπος, αλλά ο τρόπος με τον οποίο ζούμε μες στον κόσμο. Περιγραφή. Κόλασε ο κόσμος, σε παράδοση ζούσε η Παναγία. Μου λέει η Γερόντισσα. Του Αγίου Καβάσιλα λέει την ομιλία στην Παναγία. Διάβασε, θα έχεις πολύ μεγάλη ωφελία να πάρεις. Όντως. Παίρνουμε μία μετάδοση Πνεύματος Αγίου, αφού Ιερά Γράμματα είναι αυτά. Άγια Γράμματα είναι και μάλιστα στη μεσητεία του κόσμου στην Παναγία μας. Με τον τρόπο της η Παναγία ωφέλησε
ολόκληρο το ανθρώπινο γένος. Με τη ζωή της, πριν να έρθει ο καιρός να σωθεί με τη γέννηση του Χριστού ο κόσμος, η Παναγία τον βοήθησε. Επαναλαμβάνω, πριν γεννηθεί ο Χριστός, με τον τρόπο της ζωής της η Παναγία βοήθησε για να σωθούμε. Πώς βοήθησε για να σωθούμε? Αν δεν ήταν αυτή άξια με τη βιωτή της και με τον τρόπο της ζωής της, δεν θα έρχονταν ο Χριστός. Και επομένως έτσι βοήθησε με τον τρόπο της η Παναγία να έρθει ο Χριστός για να σωθούμε. Αν η Παρθένος δεν τηρούσε αυτή τη στάση, καμιά πια ελπίδα δεν θα απέμενε στους ανθρώπους για να σωθούν. Και η Παναγία τράβηξε το βλέμμα του Θεού και κατάκτησε η Παναγία με τον τρόπο της ζωής της το μοναδικά αγαθό. Τον κατάκτησε, εκείνον που είναι μοναδικά αγαθός. Μιλάμε για κατάκτηση που δεν τη φτάνει το ανθρώπινο μυαλό. Να κατακτήσει το Θεό, έτσι λέει ο Άγιος Νικολάος ο Καβάσιλας. Κατάκτησε η Παναγία το Θεό με τη δική της αρετή. Είναι κάτι το φοβερό στο μυαλό του ανθρώπου. Πώς να περιγράψεις την καθαρότητα της Παναγίας, αφού ο Θεός, ο άπειρος Θεός, εκείνος είδε ότι είναι τόσο καθαρός είναι και αυτός. Όσο καθαρός είναι ο Θεός, βρήκε καθαρός την Παναγία μέσα και μπήκε, αλλιώς δεν έμπαινε, αν δεν ήταν καθαρή η Παναγία μας. Καθαρός σε ακάθαρτο δεν πάει, καθαρός σε καθαρό πάει. Και όσο καθαρό είναι, τόσο καθαρό ζητάει. Σκεφτείτε πόσο καθαρή ήταν η Παναγία. Καθαρότατα, πάναγνα τα αίματα, γιατί αυτός που γεννήθηκε ήταν πάναχνος. Δεν είναι δυνατόν να μην ήταν τα αίματα της Παναγίας πάναγνα, αφού το Άγιο αίμα του Χριστού του ανθρώπου ήταν Πανάγιο, πάναγνο, ό,τι θέλετε πέστε Άγιο και Ιερό. Έτσι ήταν η Παναγία μας. Αφού η Παναγία μας είπε το ναι, θέλω να σταθώ εκεί, είπε ναι η Παναγία, τη σεβάστηκε ο Θεός την ελευθερία. Μήνυμα της έφερε ο άγγελος και έπρεπε να πει αυτοπροαίρετα, εντελώς ελεύθερα. Και έτσι συνέβη. Ναι, είμαι δούλη του και θα κάνω το θέλημά του. Αυτό το ναι ισχύει για όλες τις γενναίες των ανθρώπων. Το αυτοπροαίρετο, το ελεύθερο ναι. Και το λέμε κι εμείς, γεννηθεί του το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Με το ίδιο πνεύμα και το ίδιο νόημα του το λέμε. Όχι ότι είναι Θεός και μας καταναγκάζει, αλλά επειδή είναι Άγιο το θέλημά του και θέλει και εμείς να γίνουμε Άγιοι σαν και αυτόν και να έχουμε την ίδια δόξα και να έχουμε την ίδια χαρά με εκείνοι που αισθάνονται τον Θεό στον ουρανό επάνω για τη δική μας σωτηρία και τη δική μας δόξα. Συνεργασία ζητάει ο Θεός για να δοξαστούμε κι εμείς με τη λαμπρή δόξα του. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίον
πριν η Παρθένος βάλει τον εαυτό της στην υπηρεσία του θεϊκού μυστηρίου, μαθαίνει, πιστεύει, θέλει και εύχεται την πραγματοποίησή του. Μαθαίνει αυτό που του λέει ο άγγελος. Το πιστεύει αυτό που του λέει ο άγγελος. Θέλει στη συνέχεια να μπει στη διαδικασία να γεννήσει τον Υιό του Θεού και εύχεται να γίνει έργο αυτό που είναι θέλημα Θεού. Μεγάλη είναι η πίστη της Παναγίας. Πολύ μεγάλη. Απερίγραπτη. Της Παναγίας η πίστη απερίγραπτη, που θα την περιγράψω. Η γροβιά η δική μου λαβρετή να περιγράψει της Παναγίας την πίστη. Είναι και αμαρτωλό που το συζητάω και το λέω για τον εαυτό μου. Η Παναγία γνώριζε καλά το μέγεθος της αγαθότητας του Θεού. Το γνώριζε πάρα πολύ καλά πόσο αγαθός είναι ο Θεός και πόση φιλανθρωπία έχει ο Θεός. Πόση φιλανθρωπία έχει ο Θεός. Και μου φαίνεται, λέγει ο Άγιος Γρηγόρης ο Καλαπαβάσιλας, ότι χάριν αυτού ακριβώς δεν μοιήθηκε κατά τρόπο άμεσο από τον ίδιο τον Θεό. Πιο απλά σημαίνει για να πει το ναι, να γεννήσει τον Χριστό, μπορούσε και κατευθείαν ο Χριστός να της το αποκαλύψει. Κατευθείαν ο Θεός. Να της πει, ξέρεις, θα γεννήσεις. Και να παρουσιαστεί ίδιος ο Θεός. Δεν το έκανε αυτό, λέει ο Θεός. Για να αποκαλυφθεί, για να φανερωθεί με αυτόν τον τρόπο πλήρως ότι η πίστη με την οποία ζούσε κοντά στο Θεό ήταν αυτοπροαίρετη η εκδήλωσή της. Δηλαδή η Παναγία μας αυτοπροαίρετα με τη δική της θέληση είχε πίστη απεριόριστη μεγάλη απέναντι στο Θεό. Θα ήθελα να διαβάσω ένα κομμάτι και να σταματήσω και ό,τι κανείς μπορεί να προσθέσει πάνω σε αυτά που άκουσε κατάλληλο για την ψυχική μας σωτηρία και καλλιέργεια, ας το προσθέσει. Γιατί κι αν ακόμη ήταν χερουβίμ ή σεραφίμ ή κάτι πολύ καθαρότερο από τις αγγελικές δυνάμεις, πώς θα μπορούσε να υποφέρει αυτή τη φωνή, πώς θα νόμιζε ότι ήταν δυνατόν να εκπληρωθεί, να εκπληρώσει τις επαγγελίες, τις υποσχέσεις, πώς θα έβρισκε δύναμη κατάλληλη για αυτά τα μεγαλειώδη έργα. Απλά ξέρετε λέω ότι σε τέτοιο γεγονός μπροστά αδυνατούσαν οι άγγελοι να σταθούν πραγματοποιητές θελήματος Θεού. Δηλαδή τι? Να φέρουν στον κόσμο Υιό Θεού. Αδυνατούσαν, κι αν ή το δυνατόν δεν μπορούσαν. Και ο Ιωάννης βέβαια, από τον οποίο κανείς δεν υπήρξε ποτέ μεγαλύτερος, ο Ιωάννης ο πρόδρομος, είπε ο Κύριος ότι ανάμεσα στους ανθρώπους που γέννησε γυναίκα, μείζον Ιωάννη του προδρόμου, ουκέστη, δεν υπάρχει μεγαλύτερος. Και ο Ιωάννης λοιπόν, σύμφωνα με την κρίση του ίδιου του σωτήρα μας, δεν αξίωσε τον εαυτό του, ούτε τα υποδήματα εκείνου να αγγίξει. Δεν μας το λέει η Γραφή αυτό? Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής
λέει, δεν μπορώ εγώ να του λύσω τα κορδόνια από τα παπούτσια. Έτσι λέει ο Ιωάννης ο πρόδρομος. Μας το λέει ο Κύριος στη Γραφή μέσα. Και αυτό, αν και ο Κύριος εμφανιζόταν με τη φτωχή του ανθρώπινη φύση, του πλησίασε έναν άνθρωπος ο Κύριος. Άνθρωπο έβλεπε μπροστά ο Ιωάννης. Όχι τι θεότητα μέσα του, άνθρωπο. Και όμως σαν άνθρωπο τον είδε. Δεν μπορώ να σου λύσω τα κορδόνια, του λέει. Δεν είμαι άξιος. Όχι, δεν μπορώ, δεν είμαι άξιος. Ενώ η παράμομη, η Παναγία, τον ίδιο, το λόγο με κεφαλαίο, τον Υιό του Πατρός, την ίδια την ουσία του Θεού, και πριν ακόμη κενωθεί, πήρε το θάρρος να φέρει μέσα στα σπλάχνα της. Εδώ θα σταθώ λίγο. Η Παναγία, λέει, πήρε το θάρρος να φέρει μέσα της το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, τον Υιό του Θεού, να φέρει μέσα της Θεό. Αλλά, λέει, πήρε το θάρρος πριν ακόμη κενωθεί να πει το ναι για να μπει μέσα της. Τι σημαίνει πριν ακόμη κενωθεί ο Θεός? Σημαίνει ζει στο μεγαλείο του, στην τρισάγια δόξα του, υμνούμενος και δοξαζόμενος στους αγγέλους, και αφήνει αυτή τη δόξα και ταπεινώνεται, γίνεται μικρός και μπαίνει μέσα στη μύτρα της Παναγίας. Αφήνει το μεγαλείο, το αβέραντο, και γίνεται πάρα πολύ μικρός. Αυτό λέγεται κένωση. Πριν ακόμα συμβεί αυτό να κενωθεί, η Παναγία τράβηξε, πήρε μέσα της με τον έντο δικό της το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας. Αλλά τις ημί εγώ και τις ο οίκος του πατρός μου, ξαναδιαβάζω, τις ημί εγώ και τις ο οίκος του πατρός μου, και εν εμή, Κύριε, σώσεις τον Ισραήλ. Ερμηνεύω, ποια είμαι εγώ και ποιο είναι το σπίτι του πατέρα μου? Με εμένα, Κύριε, θα σώσεις τον Ισραήλ. Και εννοεί όχι τους Ισραηλίτες κατά φύση, αλλά κατά πνεύμα όλους τους χριστιανούς όλων των εποχών. Θα σώσεις, Κύριε, με εμένα. Τέτοιες φράσεις μπορεί κανείς να ακούσει από δικαίους, αν και καλούνται σε έργα πολλές φορές από πολλούς πραγματοποιημένα. Κάλεσε τον Ισαΐα ο Κύριος για να κηρύξει. Κύριε, σε παρακαλώ, του λέει, δεν μπορώ, είμαι αδύνατος εγώ να κάνω τέτοιο έργο. Κάνει τον Ηλία, δεν μπορώ, ο Ισραήλ λαός που δεν ακούει. Όλοι οι προφήτες και οι απεσταλμένοι του Θεού μπροστά στο Θεό έβλεπαν την αναξιότητά τους. Την έβλεπαν την αναξιότητα και έλεγαν, είμαι ανάξιος, δεν μπορώ. Ενώ η Μακαρία Παρθένος, τη Μακαρία Παρθένο, ο άγγελος την κάλεσε να πραγματοποιήσει κάτι το εντελώς ασυνείδηστο, κάτι που δεν ήταν σύμφωνο με την ανθρώπινη φύση, που ξεπερνούσε τη λογική κατανόηση. Γιατί στα αλήθεια, τι μικρότερο τη ζητήθηκε της Παναγίας από το να ανυψώσει τη γη στον ουρανό? Τι μικρότερο τη ζητήθηκε της Παναγίας από το να ανυψώσει τη γη στον ουρανό?
από το να μετακινήσει και να αλλάξει, χρησιμοποιώντας σαν μέσο τον εαυτό της να αλλάξει το σύμπαν, και όμως δεν ταράχτηκε ο λογισμός της, ούτε θεώρησε ότι δεν άξιζε για αυτό το έργο η Παναγία. Προσέχουμε σύγκριση. Όλοι οι Άγιοι λέγανε είμαι ανάξιος. Η Παναγία δεν πρέπει να λέει ότι είμαι ανάξια. Κούνησε, λέει, το σύμπαν ολόκληρο, αν είναι δυνατόν να κουνήσει το σύμπαν, αφού και έδωσε τον δημιουργό από τη δόξα του, η αξία της, και τον έβαλε μέσα της. Αυτό που έφτιαξε τα πάντα, τα σύμπαντα, τον έβαλε μέσα της. Δεν κουνήθηκε το σύμπαν τότε, τι έγινε? Και όμως δεν είπε, δεν είμαι άξια. Δεν έχουμε δύο πράγματα από τα χείλη της Παναγίας. Όλοι οι άλλοι άνθρωποι, ανάξιος, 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 εμείς είμαστε άξιοι. Η Παναγία κούνησε, λέει, το σύμπαν, είπε η μεδούλη του να έρθει. Συμφώνησε, γιατί είχε συνείδηση ότι είναι αξία να δεχτεί το Υιό του Θεού. Κανείς ποτέ δεν έχει συνείδηση ότι είναι Άγιος από τους άλλους ανθρώπους. Μα κανείς ποτέ, όσο Άγιος κι αν είναι, θα πει είμαι ανάξιος μπροστά στη δόξα του Θεού. Κι όμως η Παναγία στάθηκε και είπε ναι, είμαι δούλη, να έρθει. Αν μπορούμε να το διανοηθούμε στο μυαλό μας αυτό το πράγμα. Πέρα όμως από αυτά, δεν ενδιαφέρεται καθόλου να ρωτήσει αν είναι η ίδια ικανή και κατάλληλη για ένα τόσο μεγάλο έργο, αν έχει αγνίσει όσο χρειάζεται το σώμα της και την ψυχή της. Εκπλήσεται για τα θαυμάσια που επέρχονται στη φύση, αν το κατανοούμε εκείνο. Αυτό που την κάνει να χαίρεται και να νιώθει έκπληξη είναι το πόσα καλά βλέπει να έρχονται και στην άψυχη και στην έμψυχη φύση, τα οποία δεν υπήρχαν πριν έρθει ο Χριστός, και μόνο που βλέπει να έρχονται για να δωρίζονται στους ανθρώπους. Να το προσέξουμε αυτό, λέει, βλέποντας ότι οι άνθρωποι όλοι θα γεμίσουν από δώρα, αυτό την έκανε να νιώθει έκπληξη και να χαίρει. Τίποτε άλλο παραπάνω. Γι' αυτό ζήτησε την εξήγηση για το πρώτο από τον Γαβριήλ, ενώ το δεύτερο το ήξερε από τον εαυτό της. Το θάρρος προς το Θεό και την παρησία τα έβρισκε πράγματι παρθένο μέσα της, αφού δεν είχε την καρδιά της που να την καταδικάζει, να βρίσκει τόσο ψεγάδι ώστε την καταδικάζει. Αυτό που την ένιωθε, που δεν έκανε να νιώθει έκπληξη και χαρά, ήταν να σκορπίσει χαρά σε όλους μας η Παναγία. Πώς θα γίνει αυτό? Ας ακούσουμε το διάλογο λίγο. Γίνει ένα διάλογο. Ερωτά τον άγγελο, όχι γιατί έχω ήδη ανάγκη από περισσότερη καθαρότητα και μεγαλύτερη αγιότητα και αγνότητα, αλλά γιατί είναι νόμος της φύσεως να μην μπορούν να συλλαμβάνουν στη μήτρα όσοι όπως εγώ έχουν διαλέξει τη ζωή της παρθενίας. Πώς θα γίνει αυτό, ερωτά, αφού δεν έχω σχέση με άντρα? Εγώ βέβαια, συνεχίζει, είμαι έτοιμη για την υποδοχή του Θεού. Το προσέχω αυτό. Έτοιμη. Το σπιτάκι μου το καθαρίσει τον εαυτό μου. Είμαι Παναγία. Έχω αρκετά προπαρασκευαστεί. Πες μου εσύ, αγγελιοφόρα του Θεού, Αρχάγγελε Γαβριήλ, αν η φύση, δηλαδή το σώμα μου, συμμορφωθεί σε αυτό που λες εσύ, και με ποιο τρόπο? Ζητάει να της πει ο άγγελος αν το σώμα της συμμορφωθεί με αυτό που λέει, με το μήνυμα που φέρνει. Και τότε μόλις ο Γαβριήλ ανακοίνωσε τον τρόπο της παράδοξης κυοφορίας,
λέγοντας το γνωστό «Πνεύμα Άγιον επελεύσετε πισέ και δύναμης υψίστου επισκιάσασι», η Παρθένος δεν αμφιβάλλει πλέον για το αγγελικό μήνυμα, ότι είναι μακαρία τόσο για αυτά τα τόσο υπέροχα στα οποία διακόνησε, όσο και για αυτά στα οποία πίστεψε, ότι δηλαδή θα είναι άξια να αναλάβει παραπέρα διακονία. Το πρόσωπο της Παναγιάς μας απασχόλει την περασμένη φορά. Το πρόσωπο της Παναγίας και τώρα. Ελπίζω το Πνεύμα το Άγιο να μας άνοιξε μία πολύ μικρή χαραμάδα και να πέρασε μέσα μας και να μας έδωσε να καταλάβουμε όταν βλέπουμε την Παναγία τι βλέπουμε μπροστά μας. Μετά την Αγία Τριάδα, το αμέσως επόμενο σεβαστό πρόσωπο. Αυτό που το σέβουνε άγγελοι, αρχάγγελοι, θρόνοι, κυριώτες, αρχές, εξουσίες, πολιώματα, χερουβίμ και σεραφείμ. Αυτής να έχουμε τη μεσήτρια και από τη δόξα της να μας αξιώσει να πάρουμε και μέρος στο παράδεισο. Πες κάτι, Μιχαλάκη, τώρα. Είχα πάει πριν 3 χρόνια στο Άγιο Όρος. Πάνω στο θέμα θα μιλήσω. Και ένιωσα πάρα πολύ όμορφα. Φεύγοντας για να δω πίσω, πηγαίνοντας πάλι στην Ουρανούπολη, μόλις κατέβηκα από το καραβάκι και άκουσα τα πρώτα λόγια των ανθρώπων που ήταν εκεί, ένιωσα όλη την κόλαση να έρχεται πάνω μου. Και λέω, γιατί λέω, ήμαρτον. Δηλαδή, αυτό που είχα νιώσει μέσα, πήγαινα εκεί στο χώρο αυτό να τον χάσω. Και λέω, γιατί αυτό το πράγμα, λέω. Δεν είναι, λέω, οι ίδιοι, λέω, άνθρωποι αυτοί που ήταν μέσα με αυτούς εδώ. Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Γιατί το είπα αυτό. Γιατί ο Θεός τίποτα δεν αφήνει στην τύχη. Στην τύχη τίποτα. Έχουμε Ιωακήμ και Άννη. Από πολλές προσευχές κάνανε την Παναγία. Και είπανε ότι το παιδί που θα κάνουνε και το τάξανε μάλιστα να το δώσουνε στον ίδιο τον Θεό και να το αφιερώσουνε. Και πράγματι όταν πήγε 4 χρονών το πήγανε στο ναό του Σολομών. Για να μην υπάρχει η Παναγία, αυτό που έπαθα και εγώ και μολυνθεί στον κόσμο έξω, τη βαστίξανε μέσα στο ναό, ετοιμάστηκε και το δοχείο της, το σώμα της και το πνεύμα της και η καρδιά της και γενικά όλη η Παναγία έγινε ένα καθαρότατο δοχείο που ο Κύριος με την πρόνοιά του ετοίμαζε. Πλην αυτό έμαθε και τον νόμο του Θεού, την Παλαιά Διαθήκη. Και όταν ήρθε άγγελος ήξερε γιατί μίλησε ο άγγελος. Επειδή πήγε μικρό παιδάκι μέσα και ήταν αγνό, ο Κύριος λέει μακάρι η καθαρή την καρδία, και η Παναγία πήγε πολύ μικρή μέσα και ήταν ολοκάθαρη. Και ήρθε ο Κύριος και τη σήκωσε, την έκανε έτσι, γι' αυτό είναι η μοναδική γυναίκα στον κόσμο που χαίρει. Και λέμε στους χαιρετισμού χαίρε νύφη ανήφεται. Δηλαδή καμία γυναίκα δεν χαίρει σαν την Παναγία. Άραγε η σωτηρία των ανθρώπων ήτανε γιατί ήτανε στο σχέδιο του Θεού η Παναγία να ετοιμαστεί. Και λέω τώρα εγώ και κλείνω με μία λέξη. Εμείς αν θέλουμε να ετοιμαστούμε, όχι αν θέλουμε, το λέω έτσι,
Το λέω έτσι γιατί άλλος μπορεί να πει εγώ δεν θέλω να σπουδάσω. Ναι. Πρέπει να κάνουμε αυτό που έκανε και η Παναγία μας. Να μείνει μέσα στο ναό, να είμαστε μέσα στο ναό. Μα πώς γίνεται αυτό? Γίνεται. Μπορεί να είμαστε στη δουλειά, να είμαστε σε χώρους πολλού. Το πνεύμα μας να είναι μέσα στο ναό. Και τα λόγια του Θεού να έχουμε πάντοτε μέσα μας και να τα αναμασάμε. Τότε θα έχουμε τον ίδιο το Θεό μπροστά μας, μέσα μας και οδηγό μας. Γιατί λέει ο Κύριος στον Απόστολο Θωμά, μακάρι οι μη ειδώντες. Άρα ο Λόγος του Θεού είναι η ίδια η ζωή που είχε και η Παναγία μας μέσα στο εργαστήρι της Εκκλησίας του Ναού και του Ναού του Σολομόντο. Αυτό ήθελα να πω. Θέλω κάτι να προσθέσω αυτά που είπες. Εάν έπιασε καλά τα αυτή μου, ότι η Παναγία ήξερε ότι δεν έχουμε μήνυμα μας. Ήξερε ότι ο Θεός την ετοίμαζε για αυτό το πράγμα. Η Παναγία δεν ήξερε. Έτσι. Ήξερε ο Θεός, η χρόνια του Θεού. Εντάξει. Η Παναγία δεν ήξερε. Γι' αυτό και έχουμε και το λόγο, μα πώς είναι δυνατόν και μάλιστα. Ξέφερε το μήνυμα ο Άγγελος. Άλλος αδερφός κάποιος. Θα ήθελα μια διευκρίνηση από τον Μιχάλη. Ναι. Μας είπε ότι φεύγοντας από το Άγιον Όρος αισθάνθηκε μια στεναχώρια, μια απογοήτευση. Από ποιο λόγο την αισθάνθηκε? Από τον δρόμο, από τον κόσμο που ήταν γυμνός, που ήταν στην κόλαση του τρόπου της ζωής που ζούσε. Έξω το μέσο. Μόλις άκουσα τα πρώτα λόγια. Έξω. Ναι, Ευχαριστώ πολύ. Αυτό. Άλλος αδερφός κάτι, να μην σας κουράζω άλλο. Αν και είναι ακριβώς μία ώρα τώρα. Θέλεις κάτι να πεις? Λέω στο. Παναγιώτη, όχι, το μυαλό μου ήταν πιο καλό, συγγνώμη. Πού ήταν? Το μυαλό μου. Να πω την αλήθεια, ήταν στο μαγαζί μου τώρα που έπρεπε να είμαι εκεί. Να είστε καλά. Να πας εσύ, μην κάνεις. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μην κάτσεις αφού έχεις το δουλειά. Εγώ, κύριε Αδάμ, έτσι θα πούμε στο αυτό. Εάν η Παναγία έλεγε το όχι, θα είμαστε όλοι στο φούρκο τώρα. Ναι. Να φέρω ένα παράδειγμα τώρα. Ο Αβραάμ, όταν του είπε ο Θεός να θυσιάσει το παιδί του, και αν έφερε αντίρρηση, ο Αβραάμ τι θα γινόταν? Κάθισε να μας δώσει να καταλάβουμε. Εάν έφερε αντίρρηση ο Αβραάμ θα γινόταν? Ότι δεν θυσιάζει το παιδί μου, τον απογειό. Αυτό είναι μια υπόθεση που κάνεις. Μια υπόθεση έτσι. Δεν είναι, Μια υπόθεση δεν είναι μέσα στο θέμα, στην αλλά γραφή οι υποθέσεις δεν πιάνουν. Μην σκεφτόμαστε έτσι, γιατί πάμε σε άλλα μονοπάτια μέσα που δεν είναι σωστό. Ο Αβραάμ, αντίθετα μας λέει η γραφή, πήρε το παιδί του για να το θυσιάσει και άφησε το παράδειγμά του για όλες τις γενιές των γενεών. Τι πιο πολύ δούμε από το παιδί του? Κι όμως έκανε αυτό που δεν το κάνει κανένας πατέρας. Τώρα εγώ θα ήθελα κάποιο άλλο παραλληλισμό. Μιλάμε ότι είχε βίο πανάμωμο η Παναγία. Ζωή αγνή. Με άλλα λόγια είχε κάνει η Παναγία θυσία της ζωής της ολόκληρη και ο Αβραάμ, όπως προηγουμένως, θυσία του εαυτού του 100 φορές από όσο βάζει το παιδί του. Έτσι δεν είναι? Και λέμε τώρα μια μικρή αμαρτία, Μιχάλη, δεν τη θυσιάζουμε. Εμείς προσωπικά μια μικρή αμαρτία δεν τη θυσιάζουμε. Ειλικρινά με βασανίζει πολύ ο εγωισμός μου. Και ζητάω στον Θεό, τώρα που είναι και Μεγάλη Σαρακοστή, αν είναι στο θέλημά του και δεν είναι υποκρισία δική μου, γιατί μπορεί να εμποδίσει και αυτό το πράγμα και σίγουρα εμποδίσει, με το έλεος του λίγη ταπείνωση, γιατί και εκείνη είναι γλύκα. Και διάβαζα, σύγκριση κάνουμε τώρα ανάμεσα στους μεγάλους
εκείνους τους Αγίους που ήταν σαν και εμάς. Και λέω, διάβασα σήμερα το πρωί το Ευαγγέλιο και λέει, πήρε ένα παιδάκι, λέει, το έβαλε στη μέση και δει και λέει μαθητάς, το βλέπετε. Γίνεται σε και αυτό, γιατί ο μεγαλύτερος στη βασία των δρανών είναι αυτό, η διαγωγή που δίνει ο άνθρωπος σαν του μικρού παιδιού. Διαγωγή μικρού παιδιού. Εμείς, εγώ τώρα τουλάχιστον. Είμαι εγώ, ξέρω γράμμα. Είμαι εγώ, γιατί είμαι ο Κώστας και του καθεξής. Έλεος και με συντήρια την Παναγία να βάλουμε. Έλεος του Θεό για μας ελεήσει. Δεν πάω να πω τίποτα άλλο παραπάνω. Να απολυθούμε λίγο. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησος μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησος μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησος μας. Πάτερ ημών, Ιησούς Χριστός, αγιασύνει το όνομά σου, ελεύθερη η βασιλεία σου, και η γη του θεμάς, όσες ουρανών και της γης, τον άνθρωπο ημών του Θεού σου, δώσει εμείς σήμερα, και άφηση είναι το φροντίδο του ημών, όσα και εμείς αφήραμε της οφειλέτης ημών. Και εμείς ενέργεις ημάς πειρασμόν, αλλά ρίση ημάς από το λόγο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον. Μήπως, αμήν, κάποιος αδερφός λέει για την ώρα να πάει μισή ώρα αργότερα. Σκεφτείτε και πέστε μου